Παρουσίαση αποτυπώνεται εν συντομία η λειτουργία του προτινόμενου συμπλέκτη μεταφοράς ροπής μεσομορφής. Στο σχήμα διακρίνουμε ένα τυπικό μονοπάτι δικτύου υδραυλικής επενέργειας από το μοχλό του χειριστή μέχρι το σύστημα σύμπλεξης. Η καινοτομία που προτείνεται αντικαθιστά έναν τυπικό συμπλέκτη τριβής ή έναν με τοπικής οδόντωσης σε μια αντίστοιχη εφαρμογή. Όπως διακρίνουμε στον ενοιολογικό σχεδιασμό, ο προτινόμενος συμπλέκτης βασίζεται στο σχηματισμό κατάλληλων μορφών κατά τη φάση της σύμπλεξης και όχι εκ των προτέρων, μέσω της ελεγχόμενης παραμόρφωσης της γεωμετρίας των δίσκων του, με στόχο την επίτευξη ελέγχου του φαινομένου της σύμπλεξης. Αρχή λειτουργίας του συνιστά η ύπαρξη εσωτερικών κοιλωτήτων στον έναν ή και τους δύο δίσκους, οι οποίες θα έχουν εκ των προτέρων διαμορφωθεί πλαστικά ή μέσω αποβολής υλικώς κοιλότητες. Στον όλο θα υπάρχει ελαστομερές εντός κατάλληλα διαμορφωμένου μεταλλικού περιβλήματος, το οποίο θα συμπιέζεται μέσω υδραυλικού ρευστού υπό την επενέργεια υδραυλικού εμβόλου. Με τον τρόπο αυτό θα μπορεί να πραγματοποιηθεί εμπλοκή μεταξύ των δύο δίσκων όταν θα υφίσταται υδραυλική επενέργεια. Η συνολική λειτουργία μπορεί να περιγραφεί από το στάδιο της σύμπλεξης και εκείνο της αποσύμπλεξης όπως αναπαρίσταται στο σχήμα. Πιο συγκεκριμένα, στο στάδιο της σύμπλεξης το ελαστομερές βρίσκεται σε δυναμική ισορροπία χάρη σε συμπιεσμένο ελαττήριο που διατηρεί το υδραυλικό έμβολο σε σταθερή θέση και ως εκ τούτου παραμορφώνεται σε βαθμό ώστε να προεκβάλλει από το περίβλημα έδρασης. Έτσι, το ελαστομερές υλικό του δίσκου του οδηγούμενου άξονα διεισδύεται στον κοιλωτήτων του άξονα οδήγησης, οπότε συμπαρασύρεται από τον πρώτο, επιτρέποντας τον οδηγούμενο άξονα να εκτελεί ίδια κίνηση με εκείνη του οδήγησης. Στο στάδιο τώρα της αποσύμπλεξης ασκείται δύναμη από το χειριστή στο υδραυλικό σύστημα επενέργειας. Οπότε, το ελαττήριο του υδραυλικού εμβόλου που μέχρι εκείνη τη στιγμή διατηρούσε σταθερή την πίεση στο κύκλωμα του οδηγούμενου δίσκου του συμπλέκτη, έχει πλέον αποσυμπιεστεί, επιτρέποντας στο κύκλωμα του δίσκου την πλήρη αποσυμπίεση. Λόγω αυτής, η υδραυλική πίεση στο δίσκο έχει μειωθεί στην ελάχιστη δυνατή, με αποτέλεσμα το ελαστομερές να έχει επέλθει στην ασυμπίεστη επίπεδη μορφή του και να μην υφίσταται εμπλοκή με το δίσκο του άξονα οδήγησης. Στο περιβάλλον τώρα του ANSYS Mechanical, εισάγεται και μοντελοποιείται ένα μικρό τμήμα της συνολικής γεωμετρίας του συμπλέκτη, με τα επιμέρους εξαρτήματα που αυτή περιλαμβάνει. Η μοντελοποίηση πραγματοποιείται παραμετρικά για διαφορετικές πιέσεις λειτουργίας του συστήματος, μέχρι να πραγματοποιηθεί ολίσθηση μεταξύ οδηγούμενου άξονα και οδηγού. Το υποσχεδίασε σύστημα σύμπλεξης συμπεραίνεται ότι μπορεί να μεταφέρει ροπή αρκετά εφάμιλη με εκείνη των συμβατικών συστημάτων τριβής παραπλήσης γεωμετρίας, αποκλειστικά και μόνο λόγω της συνεισφοράς των ορθών τάσεων υπό τις ίδιες συνθήκες εξωτερικής επενέργειας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.